μέσα στην περιοχή και λίγο προς αριστερά ο Νίνης. Θα κοπεί από τον Αντέλος. Πέναλτι! Είναι πέναλτι για τον Παναθηναϊκό. 31ο λεπτό. Ο Σισέ παίρνει λίγα μετραφορά, περιμένει το σφύριγμα του Πορτογάλου. Τώρα σφύρει το Πορτογάλο, σπόρα το Σισέ, γκολ! 1-1 για τον Παναθηναϊκό με τον Τζιμπρίλη Σισέ. Ο Νίνης έχει πάλι την μπάλα στα πόδια, τρέχει από την περιοχή, κάνει τόσο γκολ! 1-2, αυτός είναι ο πιτσιρικάς, αυτό είναι το μεγάλο ταλέντο του Παναθηναϊκού. Υπέροχο το γκολ, από απόσταση 25 μέτρων, σηκώνει το δεξί του πόδι, πυροβολεί τον Τόνι και παγώνει το Ολύμπικο. Ο Τσέρτσι από τα δεξιά συγκλίνει, θα τον κόψει ο Νίνης. Το κάνει και αυτό σήμερα και ξεφεύγει τώρα από τον αντίπαλό του. Βγαίνει στην κόντρα, ο Σισέ δεν είναι offside. Πάμε για το τρίτο. Ο Τζιμπρίλ απέναντι από τον Τόνι, τώρα αποφεύγει κάτω. 1-3. 1-3. Μαγεία στο Ολύμπικο της Ρώμης. Απλή μαγεία από τον Παναθηναϊκό, από τον Σωτήρη Νίνη και τον Τζιμπρίλ Σισέ. Είναι το δίδυμο που σκοτώνει σήμερα τη Ρώμα μέσα στο σπίτι της. 1-3 στο 45. Παναθηναϊκέ μεγάλε κέντρανε, Παναθηναϊκέ, Παναθηναϊκέ, πρωταθλητής όλα τα σπορπανότη.